Γεια σας. Σήμερα θα κάνω κάτι που έχει περάσει από το μυαλό όλων σας να το κάνετε. Θα βάψω τη ρίζα μόνη μου. Για αρχή έχω περάσει τα βαμμένα μαλλιά, τα αντικαπαρισμένα, με αυτό το προστατευτικό Posaios. Λέει μειώνει τη φθορά των μαλλιών κατά τη διάρκεια του βαψίματος. Θα βάλω και στο πρόσωπο πάνω λίγο βαζελίνη. Αυτή μυρίζει πολύ ωραία. Για να μην βάψει το δέρμα μου. Και πίσω από αυτή, γιατί συνήθως γίνεται χάλια. Ας βάλω και λίγο στα χείλη μου. Και με προσοχή να μην απλώσω παντού τη βαφή. Γλάρω στα πάντα εδώ γύρω μου. Και τη βάλω στα μαλλιά μου. Έχω φορέσει και αυτό το προστατευτικό εδώ πέρα. Για να χαλάσω τα ρούχα μου. Γενικά δεν ξέρω, ώρες με πιάνει αυτό το καλλιτεχνικό μου χόμπι να πειραματίζομαι. Και ενώ είχα καταλήξει ότι δεν θα ξαναπειράζω μόνη μου τα μαλλιά και θα πηγαίνω μόνο στο κομμωτήριο γιατί έχω κουραστεί να τα κάνω μόνη μου, τώρα μου ήρθε η ιδέα να το κάνω μόνη μου. Η βαφή μου έχει γίνει έτσι μια ωραία κρεμούλα, ανοιχτόχρωμη, και θα πάω σιγά σιγά να ξεκινήσω. Και θα κατεβάσω μέχρι εδώ που είναι το μπαλαγιάζ. Αλλά δεν θα το κουμπίσω γιατί μπορεί να μου το ταλαιπωρήσει. Αλλά θα το πάω κάτω-κάτω για να μην μου δημιουργηθεί μείνει μαύρο, ξέρω εγώ, αυτό, και η ρίζα έχει βαφτεί με το 9-1. Οπότε, αφού πρέπει να περιμένω να κατέβει η ρίζα για να ξανακάνω το μπαλαγιάζ, μέχρι τότε σκέφτηκα να τα βάφω μόνη μου. Λίγο να καλύπτω τα λευκά μου και λίγο αυτή την σκουρίλα που έχει πέσει. Αυτή η Silky Boya είναι επαγγελματική σειρά. Είναι καλύτερες από τις που θα βρείτε στο σούπερ μάρκετ. Απλά πρέπει να ακολουθείτε τις οδηγίες που θα σας δώσουν και που θα την αγοράσετε για την αναλογία και για το χρόνο αναμονής. Πρέπει να προσέχω που το κουμπάω. Να μην ακουμπάω πάνω στο ξανθό.
γενικά έχουν εξημείνει στο μπάνιο μου διάφορες αποχρώσεις από βαφές, γιατί όπως σας έχω ξαναπεί, έπαιρνα συνέχεια διαφορετικές αποχρώσεις, γιατί είχα τον ενθουσιασμό να δω πώς θα βγει η κάθε απόχρωση. Αλλά γενικά είχα κατασταλάξει λίγο παραπάνω στις αποχρώσεις, τις λίγο πιο σαντρέ, που δεν πορτοκαλίζουν. Ξεδετερώνουν το πορτοκαλί που βγαίνει από το καστανό που έχω εγώ, το φυσικό. Και αυτές είναι που έχουν μετά την τελεία το νούμερο 1, όπως αυτή που είναι 9-1. Εγώ δεν είμαι ειδική σε αυτό που κάνω. Απλά σας δείχνω πώς βάφω τα μαλλιά μου στο σπίτι μου. Όπως θα μπορούσε να κάνει και κάθε μία να βάφει τα μαλλιά της μόνη της. Όταν δεν θέλεις μόνο να πάει στο κομμωτήριο. Όταν δεν έχει την οικονομική άνεση να πάει. Και το κάνει, ας πούμε, για πιο low budget επιλογή. Γιατί και εγώ τώρα άμα πήγαινε στο κομμωτήριο, ένα 40 θα το έδινα σίγουρα για να μου κάνουν τη ρίζα. Αλλά και επειδή κάνω και θεραπείες όταν πηγαίνω στο κομμωτήριο, πω εδώ κοίτα τι γίνεται, πολύ άσχημα. Πω. Δεν το είχα δει ότι έχω τόσες πολλές. Μάλλον είναι το σημείο εδώ που έχει τόσες. Σοκ. Τώρα δεν ξέρω αν θα μου φτάσει αυτή η ποσότητα. Δεν είναι και πάρα πολύ. Αλήθεια είναι, αλλά για τη ρίζα και λίγο πιο κάτω μπορεί να μου φτάσει. Θα κάνω πρώτα τα πάνω, τα μπροστά που φαίνονται τέλος πάντων, και μετά αν μου μείνει θα κάνω και τα πιο κάτω που φαίνονται λιγότερο. Τα χωρίζω λωριδίτσα. Και περνάω με το πινελάκι μου, δεν είναι δύσκολη η διαδικασία, είναι πάρα πολύ εύκολη. Αρκεί να έχεις λίγο υπομονή. Αλλά μπορείς να βάλεις και κάποιον άλλο να στο κάνει, τη μητέρα, την αδερφή σου. Αλλά και μόνη σου μια χαρά είναι. Δεν έχω πρόβλημα με το να πάω στο κομμωτήριο ίσα. Μου αρέσει πάρα πολύ, απλά κάποιες φορές δεν είμαι σε mood να πάω, γιατί βαριέμαι τις ώρες που πρέπει να κάτσω εκεί πέρα. Το ελάχιστο που θα κάτσω είναι 3 ώρες. Βέβαια για αυτό που είχα κάνει τα φορά που είχα πάει, και μία κάλυψη της ρίζας και μία θεραπεία botox που μου είχαν κάνει για το φριζάρισμα. Είχα κάτσει 3 ώρες
αλλά έχω κάτσει και πολλές περισσότερες. Έχω κάτσει 7 ώρες στο κομμωτήριο. Αυτό ήταν το περισσότερο που έχω κάτσει ποτέ. Για μπαλαγιάζ πάλι και θεραπεία κερατίνης. Εντάξει, είναι διαδικασίες που παίρνουν χρόνο. Γι' αυτό, δηλαδή, και ας πούμε για να ανοίξει το χρόνο, να ανοίξει το μαλλί θέλει λίγο χρόνο. Δεν ανοίγει στο 20 λεπτό. Είναι τεχνικές διαδικασίες που παίρνουν χρόνο και αναμονή. Και γενικά δίνω όλα αυτά στην περιποίηση των μαλλιών μου, δεν τα λυπάμαι. Η αλήθεια είναι αυτή. Γιατί και αυτές οι γυναίκες που δουλεύουν στο κομμωτήριο ξέρουν αρκετά πράγματα. Για τα χρώματα δεν είναι και εύκολο να δημιουργήσεις το χρώμα που σου ζητάει, ας πούμε, η πελάτησα. Σίγουρα τώρα άλογα που παίρνω μια μορφή εδώ πέρα και λέω εντάξει, δεν πειράζει όπως βγει, ή ξέρω εγώ κάτι και πώς θα βγει. Έχω την περιέργεια να δω πώς θα βγει. Εκεί στο κομμωτήριο πρέπει η κομμότρια να βγάλει το αποτέλεσμα που ζητάει η πελάτης. Και αν δεν βγει το επιθυμητό, μετά θα έχει να αντιμετωπίσει και την κρίνια της πελάτης σας. Εντάξει, τώρα από πίσω δεν σας τα έδειξα. Μετά που θα τα ξεπλύνω, θα τα αφήσω περίπου 45 λεπτά. Τι ώρα είναι τώρα? 10 και 40. Οπότε θα τα βγάλω 11 και 25. Δεν το ξεχάσω. Και μου έφτασε από ό,τι φαίνεται, έχει μείνει λιγάκι εδώ και να μην έχω βάλει. Ας βάλω και λίγο ακόμα εδώ σε αυτά τα σημεία που φαίνονται τις χωρίστρες μου. Να καλυφθούν καλά. Και τώρα σκέφτομαι να τα χτενίσω λιγάκι. Και θα τα χτενίσω λίγο έτσι. Να τα κατεβάσω στη βαφή
τα κάτω. Τελευταία φορά που πήγα στο σούπερ μάρκετ, χάζευα εκεί πέρα τα κουτάκια με τις βαφές και βρήκα μία της Garnier πρέπει να ήταν, που έλεγε ότι ανοίγει έως και 4 τόνους το μαλλί, τη φυσική τρύπα, και μπήκα στον πειρασμό και το αγόρασα, αλλά ήταν νούμερο 11. Και τελικά λέω δεν βάζω αυτές τις επαγγελματικές που έχω, μου βάλω το σούπερ μάρκετ. Θα τα αφήσω 45 λεπτά. Μετά που θα τα ξεπλύνω θα ρίξω πρώτα λίγο νερό, θα τα τρίψω ελαφρώς και μετά θα ξεπλύνω εντελώς. Θα τα λούσω 2 χέρια με σαμπουάν. Θα περιμένουμε τώρα 45 λεπτά και μετά θα πάμε τα βγάλω. Πάμε να δούμε τι έχει γίνει. Έχει βάψει η ρίζα όντως. Όσο αυτό το Color Reload από Silky πάλι, το οποίο έχει και μαλαχτικές ιδιότητες και η απόχρωση είναι σε μπα. Θα πάω να το βάλω στα μαλλιά μου και στη ρίζα, αλλά και στις άκρες, για να μου φτιάξει λίγο την απόχρωση. Και να μην το μαλακώσω. Και αυτό λέει το αφήνεις από 10 μέχρι 30 λεπτά. Το προϊόν το βρήκα εδώ πέρα παρατημένο από παλιά που έκανα τα πειράματά μου και λέω α, είναι τη Silky, κάτσε να το βάλω και αυτό, αφού έβαλα την ποδιά. Για να δούμε. Σκούρο φαίνεται αυτό, αλλά από ό,τι θυμάμαι έδινε ωραία απόχρωση στο ξανθό όταν το χρησιμοποιούσα. Ευκαιρία να το αδειάσω και αυτό. Να ξεφορτωθώ λίγο τα μισοάδια μπουκαλάκια που έχω και μου πιάνουν τσάπα χώρο.
Για να δούμε τι ώρα είναι. 12:04. Θα το αφήσω εγώ μισή ώρα. Θα το αφήσω δηλαδή μέχρι 12:45. Ελπίζω να μην με τα σκουρίνει, γιατί φαίνονται αρκετά σκούρα. Και πάμε να δούμε τώρα τι έχει γίνει εδώ πέρα. Είναι αρκετά άγρια τα μαλλιά, θα βάλω μια κρεμούλα. Θα βάλω αυτήν τη Olaplex, που είναι πάρα πολύ καλή γενικά. Υδατώνει, δυναμώνει και μειώνει το φριζάρισμα πάνω από 72 ώρες. Από ό,τι βλέπω δεν μου κατέστρεψε το ξανθό, αλλά το έχει δώσει μία απόχρωση λίγο πιο dusty. Και εντάξει, καλύτερα, γιατί μου φαίνεται ότι δεν είναι πιο ωραία με τη ρίζα. Γενικά πιστεύω όμως ότι καλύτερα από πριν θα έχουν γίνει. Αμέσως μαλακώνουν με αυτή την κρέμα. Η αλήθεια είναι αυτή. Είναι ένα πολύ καλό προϊόν και τα δεκαπαρισμένα μαλλιά χρειάζονται φροντίδα με κρεμούλες και λαδάκια και σαμπουάν με χαμηλό pH. Αλλά έτσι είναι. Άμα θέλεις ξανθό, εννοείς μελαχρινή. Αλλά τι να κάνουμε, αφού μας πάει περισσότερο. Αν και το σκούρο μ' αρέσει, δεν είπα ότι δεν μ' αρέσει. Παλιά τα είχα βάψει και καστανό σκούρο, που ήταν αρκετά κοντά στο μαύρο. Και τότε μου άρεσε γενικά. Έλεγα ότι τελικά μου πάει καλύτερα το σκούρο από το ξανθό. Αλλά τώρα που κοιτάω τις φωτογραφίες, κάπως έτσι μου ντύνει λίγο. Δεν με αναδεικνύει τόσο τελικά. Βέβαια μπορεί σε λίγους μήνες να λέω το αντίθετο. Δεν ξέρω από τι επηρεάζεται η επιλογή μου στο χρώμα μαλλιών. Σε κάποια σημεία έχω πάρα πολλές άσπρες, σχεδόν όλες τις τρίχες είναι άσπρες. Σε κάποια άλλα
Έχω άσπρες, αλλά όχι τόσο πυκνές. Δεν γίνονται όλα άσπρα τα μαλλιά μου, να ξεμπερδεύομαι. Θα βάψω ένα πλατινέ και να αφήσω τη ρίζα να μεγαλώνει. Πάω να τα στεγνώσω και μετά να δούμε μαζί πως έχουν γίνει στεγνά. Και αφού τα στέγνωσα, αυτό είναι το τελικό αποτέλεσμα του χρωματός μου. Χρησιμοποίησα τη βαφή της εταιρείας Silky, την απόχρωση 9-1, με συνδυασμό με 20 Oxygené. Το άφησα 45 λεπτά και τα ξέπλυνα στην αρχή κάνοντας λίγο μασάζ με λίγο νερό και μετά εντελώς τα ξέπλυνα. Τα στέγνωσα λίγο με την πετσέτα και μετά έβαλα το Color Reload της Silky πάλι στην απόχρωση σαμπανί. Στο τέλος έβαλα αυτό τη Olaplex για να μου τα μαλακώσει λίγο και τώρα είναι απίστευτα μαλακά. Τα στέγνωσα και το αποτέλεσμα είναι αυτό, το οποίο νομίζω μου ταιριάζει και καλύτερα με τα χρώματά μου από αυτό που είχα πριν και γενικά μου αρέσει. Η απόχρωση που έχει πάρει το μαλλί μου είναι πιο ζεστή, πιο ομοιόμορφη κάπως και η ρίζα έχει πάρει μια απόχρωση λίγο διαφορετική και το χρώμα φαίνεται αρκετά φυσικό. Άλλαξε μια μπλούζα γιατί την έκανα μουσια με την άλλη. Και αν και δεν χρειάζονται καν κάτι άλλο τα μαλλιά μου, αλλά θα βάλω λίγο λαδάκι από αυτά που είναι τα αγαπημένα μου. Και το έχω τελειώσει. Μυρίζει υπέροχα. Έτσι λίγο να ενυδατώσω τις άκρες μου και να δώσω μια γυαλάδα, γιατί δίνει τρομερή γυαλάδα αυτό το λαδάκι. Αυτή η απόχρωση το 9-1 είναι το φυσικό ξανθό, ας πούμε. Είναι ωραία απόχρωση. Αυτά.